Κάποτε, σε μια μακρινή ανατολίτικη αυτοκρατορία, ζούσε ένας βασιλιάς που, προδομένος από τη σύζυγό του, αποφάσισε να παντρεύεται μια γυναίκα κάθε νύχτα και να τη σκοτώνει το πρωί για να μην προλάβει να τον προδώσει. Όλοι στο βασίλειο ζούσαν με τρόμο. Ώσπου εμφανίστηκε η Χαλιμά, κόρη του Βεζίρη, σοφή και γενναία. Προσφέρθηκε εθελοντικά να γίνει η επόμενη νύφη του βασιλιά. Όλοι πίστευαν πως ήταν η τελευταία της νύχτα. Όμως, τη νύχτα του γάμου τους, άρχισε να του λέει ένα παραμύθι. Το σταμάτησε ακριβώς στην πιο κρίσιμη στιγμή, λίγο πριν το τέλος. Ο βασιλιάς, γεμάτος περιέργεια, της χάρισε άλλη μια μέρα για να του πει τη συνέχεια. Το ίδιο έκανε και την επόμενη νύχτα και την επόμενη για 1001 νύχτες. Με κάθε ιστορία, ο βασιλιάς άλλαζε. Μαλάκωνε η καρδιά του, ξαναέβρισκε εμπιστοσύνη, μέχρι που ερωτεύτηκε πραγματικά τη Χαλιμά. Την τελευταία νύχτα της χάρισε τη ζωή και σταμάτησε για πάντα τον κύκλο του αίματος. Η σοφία της νίκησε τη βία. Και εσύ τώρα στο δικό σου σκηνή θα πλέξεις ιστορίες που σώζουν ή κόμπους που πληγώνουν